Ξεκινάμε τα Χριστουγεννιάτικα και θα. Καλησπέρα. Το πρώτο τραγούδι της εβδομάδας. Εντάξει, δεν πειράζει, να τους βάζουμε στο κλίμα. Καλά έκανες. Καλώς ήρθατε στο Κόκκινο. Καλώς ήρθατε στη νέα τηλεόραση μεσημέρι Δευτέρας που μήνας έχει 9. Και χρόνια πολλά σε όλες τις Ανούλες του κόσμου. Να είστε χαρούμενες και ευτυχισμένες. Χρόνια πολλά στην αδερφή μου, την Ανίτα. Χρόνια πολλά στην Άννα, η οποία δεν είναι Άννα, είναι η Ιωάννα. Αλλά επειδή τη φωνάζουμε Άννα, θα τη γιορτάσουμε κιόλας. Γιατί μπορούμε και γιατί έτσι θέλουμε. Θα περάσουμε καταπληκτικά. Θέλω να θυμάστε να πίνετε πάρα πολύ νερό φυσικά, διότι το νερό κάνει καλό, διότι το νερό μας ενυδατώνει, το νερό μας κρατάει ζωντανούς, το νερό ρυθμίζει όλες τις λειτουργίες του οργανισμού, ενισχύει και το ανοσοποιητικό και τώρα που οι όσοι κάνουν πάρτι το χρειαζόμαστε ακόμα περισσότερο. Γι' αυτό Σαμαριά, το βραβευμένο νερό των Λευκών Ωραίων, με αρχή το πράσινο και με όραμα έναν πλανήτη κληρονομιά για τις επόμενες γενιές. Και θέλετε να το έχετε κάθε μέρα και παντού μαζί σας. Μην ξεχνάτε και να επιμένετε στα παιδιά σας να το έχουν και αυτά μαζί τους και στο σχολείο και στο σπίτι και στη βόλτα και στις δραστηριότητές τους. Γιατί ξαναλέω, το νερό κάνει καλό παντού. Μην σας πω ότι το νερό κάνει πάρα πολύ καλό και στην καρδιά. Δεν το ξέρω αυτό 100%, αλλά επειδή κάνει καλό παντού στην καρδιά, δεν θα κάνει. Για να το λες. Γιατρέ μου, καλώς ήρθες. Ανάλογη περίπτωση, τι κάνουμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι ξανά εδώ, που τα λέμε για ακόμα μία φορά. Είναι ο Γιώργος Ασολιδάκης, είναι καρδιολόγος. Για ζητήματα καρδιάς σε καλέσαμε. Ναι, προφανώς. Είναι και η περίοδος τέτοια που και η καρδούλα μας θα πονέσει εξαιτίας ενός έρωτα. Και η καρδούλα μας ενδεχομένως να πονέσει και να πληγωθεί, που μπορεί να είμαστε σε μια φάση διατροφής και να μην μας αφήνει ο γιατρός να φάμε όλα αυτά τα εδέσματα στο εορταστικό τραπέζι. Είναι δύσκολη περίοδος. Είναι δύσκολη περίοδος. Η αλήθεια είναι, ας πούμε, ότι πριν τα Χριστούγεννα αραιώνει ο κόσμος στο ιατρείο. Δεν θέλει να ακούσει τι θα του πούμε. Για ευνόητους λόγους. Αρχικά είσαι καλά? Καλά, εγώ μια χαρά, ναι. Από καρδιά πώς πάμε? Εγώ ή ποιος? Γενικότερα, από την εμπειρία σου και από τους ασθενείς σου. Γενικότερα τα πράγματα δεν αλλάζουν. Δηλαδή, ό,τι γινότανε, γίνεται. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Απλά υπάρχουν μακροχρόνια κάποιες τάσεις που δεν μ' αρέσουν. Δηλαδή, βλέπουμε καταχρήσεις. Μια και λέμε και για γιορτές τα λοιπά. Αλλά δεν είναι των εορτών η καταχρήση. Οι καθημερινές καταχρήσεις αλλάζουν ηλικίες, αλλάζουν καταστάσεις. Δηλαδή, παλιά μπορεί κάποιος με σίλικας να είχε μια παχυσαρκία, να κάπνιζαν λίγο πιο μεγάλα. Τώρα βλέπουμε ανθρώπους 15 χρονών και σου λένε ότι βλέπεις παιδιά μικρά και είναι πάρα πολύ παχύσαρκα. Βλέπεις ότι όλα μαζί καπνίζουν. Δηλαδή, μια κατάσταση η οποία μας φοβίζει για το μέλλον. Διότι οι παλιοί άνθρωποι που είναι τώρα 80 χρονών μεγάλωσαν σε άλλες δεκαετίες που δεν υπήρχαν, ειδικά στο φαγητό, τόσες καταχρήσεις. Τώρα αυτά που τρώνε τα μικρά παιδιά είναι αδιανόητα πολλές φορές. Εν τω μεταξύ, θίγεις ένα θέμα το οποίο νομίζω ότι μας έχει τοποθετήσει, αν όχι στην πρωτιά, στις πρώτες θέσεις στην Ευρώπη. Έτσι. Ναι, η παχυσαρκία μάλιστα, δηλαδή είναι ένα τρόπαιο το οποίο κανονικά δεν θα έπρεπε να το κουβαλάμε. Και μάλιστα η Κρήτη έχει τρόπαιο στην Ελλάδα. Φοβερό, είναι η πρώτη στην Ελλάδα. Φοβερό. Το οποίο είναι και ντροπή, γιατί ήμασταν το μέρος που οι παλιοί κάνανε μελέτες για να βρουν τους πιο μακρόβιους ανθρώπους και βγάλανε τη μεσογειακή διατροφή. Την κριτική διατροφή. Την κριτική. Αυτή τη μεσογειακή τη λένε κριτική ήταν. Με βάση τους κριτικούς του 60-70, που αν δεν τύχαινε κάτι άλλο ζούσαν 80-90 χρόνια. Αλλά είχαν το βασικό πράγμα, είχαν σωστό φαγητό, το μεσογειακό εξ ανάγκης. Λόγω φτώχειας δεν υπήρχε πολύ κρέας, δεν υπήρχαν γλυκά. Έτρωγαν, λέει, μία φορά τη βδομάδα ή 2 το μήνα κρέας. Σκέψου. Και τώρα, αν δεν είναι κρέας, δεν είναι φαγητό. Έτσι το αντιμετωπίζουμε. Μπράβο, αυτό. Ναι, συνέχεια. Πίνανε απλό λάδι γιατί δεν είχαν άλλα λάδια, άρα δεν τρώγανε βούτυρα, δεν τρώγανε γλυκά, δεν είχαν. Μετά κινούνταν, όλη μέρα κινούνταν. Αφού δεν υπήρχαν ούτε αυτοκίνητα, οι δουλειές δεν ήταν γραφεία, δεν υπήρχαν. Όλοι ήταν σε αγροτικές δουλειές, κτηνοτροφικές. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι με την περιγραφή σου και καλά κάνεις της τότε ζωής και εποχής συγκριτικά με το σήμερα. Σίγουρα οι άνθρωποι θα είχαν και τότε τα άγχη τους και τα προβλήματά τους και τις έννοιες τους. Ο σύγχρονος τρόπος ζωής που μας έχει φορτώσει και ακόμα περισσότερο με στρες και με άγχος επιβαρύνει την καρδιά μας. Δηλαδή αυτό που πολλοί λένε ότι να δεις που αυτό το έχεις πάθει από το άγχος σου. Ισχύει? Ισχύει. Έχουν βρεθεί μελέτες ότι το άγχος αυξάνει τα καρδιακιακά περίπου σαν το κάπνισμα. Δηλαδή Και πώς βγαίνει μια τέτοια διάγνωση? Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να έχεις έναν ασθενή ο οποίος είναι εντάξει στα κιλά του. Θα σου πω εγώ ότι δεν κάνει καταχρήσεις. Μπορεί να καπνίζει, όχι μανιωδώς, να πίνει 2-3 φορές το χρόνο, να αθλείται, αλλά παρόλα αυτά να έχει ένα φοβερό άγχος. Μπορεί ένα καρδιολογικό πρόβλημα το οποίο θα παρουσιάσει να οφείλεται στο άγχος του? Μπορεί, αλλά
μαθαίνουμε την επόμενη μέρα. Δηλαδή, αφού κατόπιν εορτής, αφού συμβεί κάτι. Γιατί δεν έχουμε το πιεσόμετρο, τη ζυγαριά, τη χολυστερίνη, τις εξετάσεις αίματος. Ναι. Το αγχόμετρο δεν το έχουμε. Είναι κάποιες εξετάσεις πολύπλοκες, αλλά κανείς δεν θα πάει να εξετάσει το άγχος μέσω εξετάσεων αίματος. Οπότε αυτό το διαπιστώνουμε εκ των υστέρων. Όταν συμβεί κάτι και λέμε, μα αφού ήταν όλα καλά, γιατί του συνέβη τόσο μικρός. Και μετά μαθαίνουμε ότι είχε έναν τρόπο ζωής τραγικό, κουραστικό, με συνεχή ροή χωρίς σταμάτημα, με στεναχώριες. Αυτά όλα ό,τι έχει να κάνει με το ψυχολογικό τομέα, όπως και όλα τα υπόλοιπα. Δηλαδή το ποτό, οι καταχρήσεις, το τσιγάρο, η κακή διατροφή κτλ. Και το άγχος μπορεί να λειτουργήσει αθροιστικά. Αθροιστικά λειτουργούν και συνεργικά μεταξύ τους και με τα χρόνια. Δηλαδή δεν είναι ότι αν αγχωθούμε σήμερα γιατί κάτι αργήσαμε κάπου, αυτό θα μας πεθάνει. Αλλά αν είναι να κάνεις κάθε μέρα σε μια δουλειά που είναι ουσιαστικά εργασιακό στρες, μελετούσαν στις μελέτες. Που είναι, αισθάνεται άσχημα, δεν τα πάει καλά με τον διευθυντή του, τον ενοχλεί η δουλειά, τον ενοχλεί ο κόσμος, τον ενοχλούν τα πάντα. Αυτό είναι φορτίο. Γιατί μπορεί να λέμε ότι τι ωραία πίεση που μετράει ξεκούραστο το βράδυ ή το Σαββατοκύριακο, αλλά ας πούμε η πίεση του είναι πιο ψηλά. Ο οργανισμός του μαστιγώνεται σε μια κατάσταση στρες από ορμόνες που είναι για το στρες, το οποίο κανονικά στη φύση κρατάει λίγο, κρατάει 5 λεπτά, 10. Δηλαδή θέλεις να μου πεις ότι έχει έρθει ασθενή στο ιατρείο σου, έχεις διαπιστώσει ότι όλα τα προβλήματα ξεκινούν από το άγχος και τον έχεις παραπέμψει σε κάποιο ψυχολόγο? Πάντα αυτό. Ή συνδυαστικά λειτουργεί αυτό? Το συμπεραίνουμε, αλλά δεν είναι ο ψυχολόγος πάντα λύση, γιατί μπορεί να φταίνουν οι συνθήκες. Ναι. Δηλαδή, του λέει ο άλλος: εγώ δουλεύω, έχω ένα μαγαζί και δουλεύω 18 ώρες την ημέρα, κάθε μέρα, όλο το χρόνο. Δεν θέλει ψυχολόγο, θέλει να αλλάξει δουλειά. Τι να του κάνει ψυχολόγο, να του πει δεν πειράζει? Ναι, αλλά ο ψυχολόγος έρχεται στη φάση του ότι πρέπει να αλλάξω δουλειά, αλλά δεν τολμάω να κάνω και το βήμα, γιατί δεν μπορώ να διαχειριστώ μια κατάσταση. Είναι πολλοί κόσμος που είναι εγκλωβισμένος σε δύσκολες καταστάσεις και είναι και πολλές φορές και οικονομικός ο λόγος. Οπότε δεν μπορεί εύκολα να. Δεν είναι θέμα επιλογής. Είναι και περιπτώσεις που είναι θέμα επιλογής, αλλά δεν είναι πάντα αυτό. Γιατί νιώθω, και νομίζω ότι το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά που συναντηθήκαμε τηλεοπτικά, νιώθω ότι αυτό με τα καρδιολογικά προβλήματα βρίσκει έδαφος σε όλο και περισσότερες, σε μικρότερες ηλικίες. Δεν θα αναφερθώ στα 15χρονα, τα οποία ενδεχομένως σε κάποια χωριά ξεκινούν από πολύ νωρίς τις καταχρήσεις κτλ. Εντελώς ευνίδια έρχονται τα προβλήματα που είναι ευνίδια. Ή λειτουργούσαν, δεν τα είχε ψάξει ποτέ κανείς και ξαφνικά στα 25 και στα 30 βλέπουμε νέους ανθρώπους να υποφέρουν? Αυτό που λέμε ευνίδιος καρδιακός θάνατος είναι κυρίως δύο κατηγορίες ξεχωριστές κιόλας. Ναι. Η μια είναι τα κλασικά, τα εμφράγματα, που είναι η πιο κλασική νόσος μετά από μια ηλικία όπου το 1 στους 5 που θα πάθει έμφραγμα θα εμφανιστεί με ένα ευνίδιο θάνατο, δηλαδή δεν θα προλάβει να πάει στο νοσοκομείο να ζητήσει βοήθεια. Αν πάει στο νοσοκομείο και ζητήσει βοήθεια, η θνητότητα είναι 3%, πολύ μικρή. Δηλαδή, έχουμε μέσα ακόμα και στο νοσοκομείο Χανίων αυτή τη στιγμή, κάνουν και σε άλλα και σε ιδιωτικές κλινικές, τέλος πάντων, κάνουν στεφανιογραφίες, αγιοπλαστικές. Δηλαδή, αν προλάβει να πάει κανείς στο νοσοκομείο, έχει πολλές πιθανότητες να τα καταφέρει. Αλλά είναι κάποιοι που δεν θα προλάβουν, γιατί θα κάνουν κάποια κακή αριθμία και θα πάθουν αυτό που λέμε ανακοπή και θα καταλήξουν πριν πάνε στο νοσοκομείο. Οπότε είναι η μία κατηγορία αυτή που μπορούμε να μιλήσουμε, αλλά αυτό δεν αφορά τόσο τους νέους. Αφορά τους πιο μεγάλους. Βέβαια, έχουν μετατοπιστεί και σε μικρότερες ηλικίες λόγω καταχρήσεων. Ναι. Δηλαδή, 30 χρόνων δεν βλέπαμε και τόσους πολλούς με εμφράγματα. Αλλά όταν ο άλλος ξεκίνησε να είναι παχής, ξέρω εγώ, στα 25, θα την πάθανε στα 45 μαζί με κακά γονίδια, μαζί με τσιγάρο. Αν διατηρεί, αν στα 25 ξεκινάει κάποιος με μία παχυσαρκία και διατηρεί τα κιλά μέχρι τα 45, αν εντωμεταξύ σε αυτή τη διαδρομή των 20 χρόνων τα χάσει τα κιλά, φαντάζομαι ότι. Αλλάζει το προφίλ. Αλλάζουν οι πιθανότητες να συμβεί κάτι, αλλάζουν οι τιμές, οι πιέσεις, οι χολυστερίνες. Δηλαδή, ουσιαστικά έχουμε δύο μεγάλες πέτρες που βαραίνουν τους ασθενείς. Η μία είναι το τσιγάρο, που όσο εκτείνεται ο χρόνος που καπνίζει κανείς επιβαρύνει, και το άλλο είναι τα κιλά, τα οποία ό,τι πέτρα και να σηκώσουμε από κάτω, ό,τι και να ψάξουμε, ψάχνουμε τα καρδιολογικά, ψάχνουμε την πίεση, ψάχνουμε τα ζάχαρα, ψάχνουμε τη χολυστερίνη, ψάχνουμε τα ορθοπαιδικά του προβλήματα, ψάχνουμε τα κινητικά του προβλήματα, ψάχνουμε τα ψυχολογικά. Βρίσκουμε από κάτω τα κιλά, ας πούμε. Το οποίο είναι και αυτό μια μάστιγα που δεν υπήρχε παλιά. Έχεις δει φωτογραφίες παλιές γάμων του 70-80 που ήταν μαζεμένοι όλη η οικογένεια, ήταν κάτι άνθρωποι λεπτοί. Πολύ αδύνατοι, ναι. Πολύ, ναι. Ή στην παλιά εποχή, ξέρω εγώ, πήγαινα εγώ σχολείο, στην τάξη μπορεί να είχαμε έναν που να τον λέγανε και κακός, τον φωνάζανε χοντρότες, είχε καμιά κυλίτσα. Που τώρα αυτό το θεωρούμε φυσιολογικό, δεν είναι τίποτα. Και έχουμε πολύ περισσότερα. Άρα
οι παράγοντες κινδύνου έχουν μαζευτεί σε μικρότερες ηλικίες και έχουμε νεότερους. Μίλησες για τις καταχρήσεις. Ας πιάσουμε λίγο το κάπνισμα, γιατί σκεφτόμουν ότι πριν από κάποιες εβδομάδες είχαμε το Στέλιο του Βιτοράκη εδώ, τον πνευμονολόγο. Μας έλεγε λοιπόν ότι από τη στιγμή που κάποιος θα διακόψει το κάπνισμα, ό,τι ζημιά είχε να κάνει στον πνεύμονα μέχρι εκείνη τη στιγμή την έχει κάνει. Από εκεί και έπειτα ο πνεύμονας δεν αναπλάθεται, δεν γιατρεύεται εντελώς, απλά σταματάει η ζημιά. Ναι. Το ίδιο ισχύει και με την καρδιά και ενός καπνιστή. Ναι, βέβαια μετά, ειδικά στην καρδιά, έρχεται και μια ζημιά που γίνεται και για τα υπόλοιπα και λόγω της ηλικίας. Άρα, αν κάποιος σταματήσει το κάπνισμα στα 35, ναι, που είναι και μια ηλικία που συνήθως δεν έχει γίνει κάτι, είναι σχεδόν, εντάξει, μαθηματικά δεν είναι 0, αλλά είναι σχεδόν σαν να μην κάπνιζε. Αν όμως σταματήσει στα 55, το ότι θα πάθει έμφραγμα στα 56 δεν είναι παράξενο. Αλλά πάλι μειώνει τις πιθανότητες. Για να γίνουν τα στατιστικά ίδια πρέπει να περάσουν κάποια χρόνια. Ωραία. Ναι. Και έρχομαι λοιπόν και σε ρωτάω. Έχουμε δύο ανθρώπους που έχουν ξεκινήσει το κάπνισμα από τα 18, έχουν πάνω κάτω έναν ίδιο τρόπο ζωής και στα 55 ο ένας παθαίνει έμφραγμα και ο άλλος όχι. Γιατί έπαθε αυτός ο ένας και ο άλλος όχι? Είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι μεταξύ μας. Δηλαδή έχουμε άλλα γονίδια και άλλες προδιαθέσεις. Δηλαδή γιατί πέσανε εμένα τα μαλλιά και δεν έπεσαν? Ξέρω εγώ σε αυτό. Σε έδειξε, ορίστε. Πέφτου λέει, αλλά δεν φαίνεται. Λοιπόν, είναι και αυτοί οι παράγοντες που επηρεάζουν. Οπότε μετά εμείς δεν παίρνουμε μόνο το προφίλ κινδύνου για να βγάλουμε συμπέρασμα. Ναι. Κάνουμε εξετάσεις διάφορες να δούμε ποιος είναι αυτός που κινδυνεύει περισσότερο. Και τη σύγχρονη εποχή είμαστε και πιο τυχεροί και οι ασθενείς και οι καρδιολόγοι, γιατί έχουμε πολύ περισσότερα διαγνωστικά μέσα από παλιά και εύκολα. Δηλαδή, ας πούμε, αν κάπου έχουμε ένα ασθενή με πολλούς παράγοντες κινδύνου, παλιά του δίναμε. Ο γονιδιακός παίζει ρόλο? Η κληρονομικότητα, δηλαδή παίζει. Ότι μπορεί να υπάρχει ιστορικό στην οικογένεια, αυξάνει τις πιθανότητες. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Απλά δεν μπορούμε ούτε με το ιστορικό και μόνο, ούτε με κάποια τεστ κληρονομικότητας που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, δεν μπορούμε να είμαστε full επιθετικοί σε φάρμακα. Τι σημαίνει full επιθετικοί σε φάρμακα? Αν κάποιος πάθει έμφραγμα και οι υπόλοιπες αρτηρίες και τη βγάλει και του ανοίξουμε τις αρτηρίες και ζει και είναι καλά το μυοκάρδιό του που έχει μείνει, αυτός, αν πάρει την αγωγή που του δίνουμε, δηλαδή φάρμακα αντιπικτικά, αντιμεταλλιακά που δεν αφήνουν να γίνουν θρόμβοι, και φάρμακα για τη χολυστερίνη που ρίχνουν τη χολυστερίνη σε εξωπραγματικά χαμηλά επίπεδα, οι πλάκες πρακτικά προχωράνε πολύ αργά. Και τους βλέπουμε αυτούς τους ανθρώπους και ζουν κανονικά σχεδόν σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Ποιο είναι αυτό που θέλουμε να κάνουμε? Να βρούμε ποιοι είναι οι υποψήφοι να πάθουν τη ζημιά και να τους βάλουμε σε τέτοια αγωγή ώστε να προχωρήσουν και αυτοί με αργότερο ρυθμό και να αλλάξουν βέβαια και τρόπο ζωής. Οπότε για να τους βρούμε, αν υποψιαστούμε ότι κάποιος είναι πολύ υψηλού κινδύνου, πέρα από τα δικά μας που βλέπουμε πως είναι δομικά, κατασκευαστικά η καρδιά με τους υπερήχους, με τα καρδιογραφήματα, μπορεί να κάνουμε και κανένα τεσκοπόζι για σημαντικές βλάβες, μπορεί να δει κανείς αξονικές στεφανογραφία να του κάνουμε. Να δούμε οι αρτηρίες σε έναν άνθρωπο που περιπατητικά πάει σε κάποιο ιατρείο στα Χανιά, να δει σε τι κατάσταση είναι οι αρτηρίες του. Αν δούμε λοιπόν σε έναν άνθρωπο 45 χρονών ότι έχει ήδη πλάκες και έχουν αρχίσει να βουλώνει οι αρτηρίες, δεν καθόμαστε να τον κοιτάμε, να του λέμε «Α, καλά είσαι, καλά πας, περπατάς, γυμνάζεις». Του λέμε «Πάρε φάρμακα, σοβαρέψου» και μπορεί να αλλάξει την πορεία της νόσου. Δηλαδή αυτό είναι ένα μεγάλο όφελος που έχουμε. Ο ευνίδιος θάνατος λόγω καρδιολογικών προβλημάτων να δίνει πάντα σημάδια? Προειδοποιεί. Είπαμε, το 1/5 δεν προλαβαίνει να πάνε στο νοσοκομείο. Σε αυτό το 1/5 που περιγράφεις, είναι αυτοί οι ασθενείς που λέμε ότι πολύ χαρακτηριστικά έφυγαν στον ύπνο? Μπράβο, αυτό είναι αυτοί που από παλιά πάντα συνέβαινε και φεύγαν στον ύπνο τους. Είναι το κλασικό σενάριο. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να. Τι είναι το έμφραγμα? Βουλώνει κάποια αρτηρία σημαντική. Είναι κάποιοι τυχεροί που έχουν πόνους, ενοχλήματα, πάνε, ζητάνε βοήθεια. Θα σε ρωτούσα για τα συμπτώματα, ναι. Ναι, κάποιο σφίξιμο στο στήθος, κάποια δυσφορία. Δεν είναι τυπικά τα συμπτώματα, ούτε τα έχουν όλοι, αλλά οι τυχεροί έχουν τον πόνο, μπορεί να είναι και χαμηλά στο μάχη, στο λαιμό, στα χέρια, στην πλάτη, που πολλές φορές λένε ότι αν πονάς μπροστά δεν είναι καρδιά, πίσω να φοβάσαι. Όχι. Δεν ισχύει αυτό. Και τα δύο τα φοβάσαι, ανάλογα με το προφίλ. Τώρα, αν είναι παιδάκι 20 χρόνων, δεν φοβόμαστε. Αλλά ένας καπνιστής παχουλός 50 χρονών ακίνητος, οτιδήποτε από εδώ μέχρι εδώ φοβάται. Και αυτό που λέμε είναι καλύτερα 20 φορές να πάει να ζητήσει βοήθεια και να μην βρούνε τίποτα, παρά μία να χρειάζεται και να υπάρχει πρόβλημα. Και είναι αυτό το πράγμα με τη στεφανία νόσου σημαντικό, γιατί παίζει ο χρόνος ρόλο. Αν πας αμέσως, ένα σωρό άνθρωποι. Το αμέσως πώς το ορίζεις? Όσο πιο γρήγορα γίνεται. Δηλαδή, μέσα σε ένα 15 λεπτό, σε ένα μισάωρο, στο 45 λεπτό θα είναι αργά? Όχι, στο 45. Όσο πιο νωρίς πάει κανείς, τόσο μειώνει τις πιθανότητες. Και να συμβεί ένας ευνίδιος θάνατος, αυτό είναι όλα ή τίποτα. Ή πας ή δεν πας. Άρα, και επίσης μειώνει το μυοκάρδιο που θα νεκρωθεί. Δηλαδή, από τη στιγμή που βουλώνει μια αρτηρία, ο μυς που αιματώνεται από αυτή την περιοχή αρχίζει και νεκρώνεται. Δεν νεκρώνεται αμέσως.
κρατάει περίπου 1 ώρα. Όσο νωρίτερα κανείς προλάβει να πάει σε ένα νοσοκομείο που μπορούν να κάνουν αγγιοπλαστικές στιφανογραφίες, να του βάλουν κάποιο στέντ και επανααιματωθεί επιτυχώς, αυξάνει την πιθανότητα να μην πάθει ζημιά μεγάλη, να είναι μικρή η ζημιά και να ζήσει καλύτερα. Ωραία. Σε αυτή την κατάσταση, λοιπόν, όπου ένας ασθενής έχει συμπτώματα και έχει αυτό το πόνο και αυτό το σφίξιμο και αυτό το πνίξιμο και τα σχετικά. Ναι, εννοείται ότι καλό θα είναι να κινητοποιηθεί άμεσα και όσο πιο γρήγορα πάει σε έναν γιατρό ή σε ένα νοσοκομείο, τόσο το καλύτερο. Μπορούμε να τσεκάρουμε αν όντως πρέπει να τρέξουμε να πάμε κάπου ή όχι στο σπίτι. Δηλαδή, αν πάρουμε την πίεση, θα μας δείξει δείγματα. Όχι. Ο πόνος πρέπει να πάει. Ούτε το οξύμετρο, ούτε αυτά τα οποία ούτως ή άλλως έχουμε. Μπορεί μια ανομαλία σε αυτά να μας δώσει μια ένδειξη, αλλά δεν μπορεί να μας αποκλείσει κάτι. Οπότε εκεί είναι και το θέμα που να μην χαθεί χρόνος. Γιατί είναι πάρα πολλοί που λένε θα πάω αύριο. Λείπει ο γιατρός μου σήμερα που είναι Κυριακή, να πάω τη Δευτέρα να με δει. Πρέπει να πάει κανείς κάπου που να είναι ανοιχτά, κάπου που εφημερεύουν, κάπου σε κάποιο νοσοκομείο. Και ας ξεβολευτεί και ας χάσει 7-10 ώρες αν χρειάζεται. Επίσης, το πιο εύκολο είναι να επικοινωνήσουμε και με τον γιατρό μας. Αυτό είναι και το σημαντικό, να έχουμε ένα γιατρό έτσι ώστε να μπορέσουμε ανά πάσα ώρα και στιγμή να πάρουμε ένα τηλέφωνο και να μας κατευθύνει. Δεν μπορεί πάντα να είναι κανείς να αξιολογήσει από το τηλέφωνο τα πράγματα. Όχι, αλλά μπορεί να του πει τρέχα ή μπορεί να του πει ας τα δούμε. Και αυτό είναι μια πιθανότητα που μπορεί να κάνει. Οπότε με όλα αυτά τα μέσα μπορεί να μειώσει κανείς τη ζημιά που θα πάθει. Οι προληπτικές εξετάσεις και το check-up που κάνουμε το ετήσιο, εκτός και αν απαιτείται και πιο σύντομα σε κάποιους ανθρώπους, είναι ο μόνος τρόπος για να προλάβουμε το οτιδήποτε? Είναι ένας τρόπος αυτό, όχι δεν είναι ο μόνος. Ο πρώτος τρόπος είναι να κάνει κανείς καλό τρόπο ζωής. Δηλαδή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που το αναφέρεις. Θα μπορούσε κάποιος να πει: εγώ είμαι πλούσιος, έχω ελεύθερο χρόνο, μου αρέσει το φαγητό, μου αρέσει να καπνίζω, μου αρέσει να πίνω και κάθε Δευτέρα θα πηγαίνω να βλέπω το Σολιδάκι και έναν άλλο και κάθε Πέμπτη και θα είμαι μια χαρά. Δεν θα είσαι μια χαρά. Δηλαδή, δεν γίνεται. Ωραία, ακόμα και σε αυτή την περίπτωση. Ναι. Έχεις έναν τέτοιον ασθενή, λοιπόν. Έρχομαι εγώ και σου λέω: Γιώργο, ξέρεις τι, εγώ κάθε Δευτέρα θα κάνουμε ένα deal. Θα έρχομαι να με σκανάρεις, να με ξεσκονίζεις και μετά το υπόλοιπο της εβδομάδας θα κάνω τις απίστευτες κρεπάλες, γιατί έχω χρόνο και χρήμα. Και αν την επόμενη Δευτέρα έρθω και είμαι μια χαρά, θα συνεχίσω την κρεπάλη. Αν δεις ότι κάτι ζορίζει, κάπως θα το περιορίσω. Δεν θα φανεί από τη μία εβδομάδα στην άλλη. Μπορεί και να φανεί. Δηλαδή, μπορεί να λειτουργεί χωρίς να φανεί όμως. Ναι, γιατί τι γίνεται. Το πρώτο στάδιο που οι αρτηρίες κάνουν αποφρακτικές πλάκες είναι ασυμπτωματικό. Δηλαδή, έχουμε οι αρτηρίες να τις φανταστούμε σαν σωλήνες. Ναι, ένα σωλήνας κλείνει ο μισός. Δεν περνάει μια χαρά το νερό. Περνάει μια χαρά. Και οι αρτηρίες κλείνει η μισή αρτηρία. Περνάει μια χαρά. Κλείνει το 70%. Περνάει μια χαρά. Κάνουμε και τεστ κοπόσεως, κάνουμε και σπινθυρογραφήματα. Περνάει μια χαρά. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ο άλλος λέει: καπνίζω, πίνω, κάνω, δείχνω. Αν κάποιος κάνει και καθιστή ζωή, δηλαδή δεν κουνάει και πολύ, μπορεί και να είναι 80% βουλωμένος, 85% και να μην νιώθει τίποτα. Το έχουμε βρει, ας πούμε, σε κάποιες περιστατικά. Ναι, γιατί δεν νιώθει και ότι κουράζεται. Ναι, άρα αυτός όμως μετά το βήμα από το. Επίσης δεν είναι όλο αυτό προοδευτικό. Δηλαδή μπορεί μια αρτηρία που είναι 70-50% βουλωμένη να σπάσει σε ένα σημείο το ενδοθήλιο, να κάνει θρόμβο και να βουλώσει 100% μέσα στα επόμενα λεπτά. Οπότε το ότι εμείς είδαμε σήμερα που ήρθαμε στο ένα ιατρείο μια φωτογραφία ή σήμερα που κάναμε μια αξονική, είναι 40-50% βουλωμένες, μια χαρά, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ή κάνω καλά τεστ κοπόσεως. Εάν δεν προσέξει κανείς τον τρόπο ζωής, δεν μπορεί να τον εξασφαλίσει κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, πρέπει να πούμε την αλήθεια. Μπορεί κάποιο. Βεβαίως την αλήθεια, γιατί γι' αυτό το λόγο κάνουμε και τις συγκεκριμένες ενότητες. Τώρα η άγνοια είναι δύναμη, καθόλου υπέρ δεν είμαι. Μπορεί κάποιος να μην κάνει τα check-up του, να μην πηγαίνει συχνά στον γιατρό και να επαναπαύεται με την δικαιολογία του ότι κοίτα να δεις, εγώ εντάξει, θα κάνω λίγο τις κρεπάλες μου, αλλά αθλούμε πάρα πολύ. Μπορεί σε αυτή την προσπάθεια να ξορκίσει τις καταχρήσεις, κάνοντας κάτι πιο υγιεινό και κάτι πιο ωραίο, τελικά να κάνει πάλι ζημιά στον εαυτό του? Κοίταξε, μπορεί να συμβεί και ζημιά ακόμα και αν προσέχει κανείς τα πάντα. Οπότε θέλουμε και αυτούς να τους προλάβουμε. Ναι. Αλλά είναι οι πιθανότητες διαφορετικές. Και αν είναι να διαλέξει κάποιος, που αυτό τώρα είναι σαν ερώτημα ρητορικό, δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Δηλαδή να είναι full των καταχρήσεων και να πηγαίνει στο γιατρό συνέχεια, ή να κάνει πολύ προσεκτική ζωή και να μην πηγαίνει ή να πηγαίνει μια φορά στα 10 χρόνια. Προτιμούμε αυτό που κάνει την προσεκτική ζωή. Για να το καταλάβεις με νούμερα, είχαν μελετήσει κάποιους ανθρώπους και τους είδαν τα βασικά πράγματα 4 που δεν τους ρωτήσανε ούτε αν έχουν χολυστερίνη, ούτε τι πίεση, τίποτα. Ναι. Τους ρωτήσαν αν καπνίζουν, αν κάνουν άσκηση, αν η διατροφή τους είναι καλή και αν τα κιλά τους είναι καλή. Αυτό που λέμε προσοχή, αυτά τα πράγματα είναι και το αλκοόλ. Λοιπόν, αυτοί που τα κάναν σωστά σε σχέση με τους άλλους, μετά από 20 χρόνια έπαθαν οι μεν 100 εμφράγματα, οι άλλοι 14. Δηλαδή ο τρόπος ζωής
κάνει 86% πιθανότητα να μειωθούν τα προβλήματα. Άρα αυτό το πράγμα δεν μπορεί να το πετύχει κανείς φαρμακευτικά, ας πούμε, με τη βοήθεια μας. Ναι, τέλος πάντων. Γιατί τα εμφράγματα αφορούν περισσότερο στους άνδρες και όχι στις γυναίκες? Είναι οι άντρες πιο εκτεθειμένοι σε ορμόνες που... Γιατί έχετε βρει και τη δικαιολογία, νομίζω και αυτό το έχουμε ξαναπεί, ότι εσείς οι άνδρες έχετε καρδιά, ενώ εμείς είμαστε άκαρδες. Όχι, εντάξει, είμαστε το αδύναμο φύλο καρδιολογικά. Μόνο καρδιολογικά είστε το αδύναμο φύλο, στα ιατρικά τουλάχιστον. Μεγάλη συζήτηση, αλλά όπως και να είναι, λόγω ορμονών εκτίθενται περισσότερο. Επίσης, παλιά λίγο συγκλίνουν τα νούμερα, γιατί παλιά οι άντρες ήταν εκτεθειμένοι σε πολύ περισσότερες καταχρήσεις. Γιατί καπνίζαν περισσότερο, πίναν περισσότερο, όλο αυτό το πράγμα ήταν πολύ χειρότερο. Τώρα έχουν έρθει λίγο πιο κοντά, αλλά πάντα υπάρχει διαφορά ορμονική. Αλλά στις γυναίκες δεν είναι ότι δεν συμβαίνουν προβλήματα, είναι ότι καθυστερούν 5-10 χρόνια, ας πούμε. Μύθος ή πραγματικότητα ότι το καρδιογράφημα στο τέλος δεν μας δείχνει και τίποτα? Μας δείχνει ένα σωρό πράγματα και είναι και κάθε εξέταση κρίνεται και από τη δυσκολία και την ευάρυσή της. Δηλαδή, μια εξέταση μπορεί να γίνει μέσα σε 1 λεπτό και να την αξιολογήσει και σε άλλο 1 λεπτό ένας γιατρός. Δίνει ένα σωρό πληροφορίες για το ρυθμό της καρδιάς, για κάποια συγγενή νοσήματα, για κάποιες αρρυθμίες, για ένα έμφραγμα, αν έχει κάποιος, η πρώτη εικόνα είναι το καρδιογράφημα. Οπότε είναι μια εξέταση βασική και απαραίτητη. Αλλά υπάρχουν και άλλες. Αλλά δεν πρόκειται να αλλάξει αυτό. Το καρδιογράφημα με τον υπέρηχο καρδιάς έχουν μεγάλη απόσταση μεταξύ τους, δηλαδή το κάθε ένα δείχνει διαφορετικά πράγματα. Διαφορετικά και συμπληρωματικά. Δηλαδή, το καρδιογράφημα δείχνει όλα αυτά που είπαμε, το υπερηχογράφημα δείχνει δομικά την καρδιά, κατασκευαστικά πώς είναι. Βλέπουμε αν είναι καλή η λειτουργικότητά της, βλέπουμε τις βαλβίδες αν έχουν κάποιο πρόβλημα που θέλουν επεμβάσεις, βλέπουμε αν η καρδιά έχει πάθει σε κάποιο σημείο κάποιο έμφραγμα, κάποια μυοκαρδίτιδα και δεν κινείται καλά. Αν έχει μεγαλώσει, όλα αυτά τα πράγματα τα βλέπουμε. Αλλά είναι συμπληρωματικά, δεν είναι σκέτα το ένα με το άλλο. Μπορεί κάποιος να έχει περάσει ένα έμφραγμα και να μην το έχει καταλάβει? Πάει σε αυτό που είπαμε πριν με τα συμπτώματα. Είναι κάποιοι άτυχοι άνθρωποι που έχουν νευροπάθεια, έχουν διαβήτη, δεν αισθάνονται. Δηλαδή, μπορεί να πάθει έμφραγμα και να μην το νιώσει. Και να έρθει αργότερα μετά από μήνες και να πει: δεν μπορώ να αναπνεύσω. Γιατί δεν μπορεί να αναπνεύσει, τον κοιτάμε, κάνουμε εξετάσεις και βλέπουμε ότι η καρδιά του έχει ξεχυλώσει, τα αγγεία του είναι βουλωμένα. Έπαθε έμφραγμα, δεν το κατάλαβε και έγινε η ζημιά. Το εγκεφαλικό προκαλείται από πρόβλημα της καρδιάς? Όχι, αλλά είναι οι ίδιοι μηχανισμοί. Δηλαδή, πολλά εγκεφαλικά ισχυμικά που λέμε είναι επειδή βουλώνει κάποια αρτηρία στον εγκέφαλο. Πώς βουλώνει? Όλα συνδέονται. Όπως βουλώνουν της καρδιάς, με τα ίδια τσιγάρα, με τα ίδια φαγητά, με τα ίδια χολυστερίνη, με τους ίδιους παράγοντες. Απλά στον εγκέφαλο έχουμε και κάποια εμβολικά πιο συχνά που φεύγει από κάπου αλλού σε ένα θρόμβος. Συνδέονται δηλαδή έτσι σαν μηχανισμό, σαν αιτιολογία. Καμιά φορά η καρδιά μπορεί να προκαλέσει κάτι, αλλά είναι ίδια ο τρόπος ζωής που βοηθάει στα μεν, βοηθάει και στα δε. Και τα φάρμακα και τα υπόλοιπα. Αν μιλήσουμε με πιθανότητες, έτσι κλείνοντας, μια καρδιά η οποία εξασθενεί και είναι έτοιμη να σταματήσει τη λειτουργία της, πόσο εύκολο είναι πόσο επί της 100 υπάρχει επιτυχία το να πάρει πάλι μπρος και να ζήσει ο άνθρωπος αυτός για τα επόμενα πολλά χρόνια καλά? Πόσο να είναι έτοιμη να χάσει τη λειτουργία της? Δηλαδή, οριακά. Ανακοπή, Ναι, μπορεί και να. Δεν ξέρω, είναι αυτό που λέμε ότι τον επιστρέψαμε τον άνθρωπο. Αυτό τον επιστρέψαμε, το λέμε έτσι εκλαϊκευμένα, όταν κάποιος πάθει ανακοπή. Δηλαδή, πάθει μια κακή αριθμία που λέμε ότι κάνει ευθύνη θάνατο. Αυτό, αν βρεθεί σε ένα περιβάλλον, νοσοκομιακό ας πούμε, όπου έρθουν γιατροί, νοσηλευτικό προσωπικό που είναι εκπαιδευμένοι, του κάνουν αναζωογόνηση, κερδίσουν χρόνο. Μετά φέρουν ένα μηχάνημα, τον απεινιδωτή, το οποίο του κάνει σαν reset στην καρδιά και επανέλθει. Δηλαδή, έχει κάποιες πιθανότητες ανάλογα με το χρόνο που περνάει. Κάθε λεπτό μειώνονται οι πιθανότητες. Αλλά σε ένα νοσοκομιακό περιβάλλον που σε παρακολουθούν, και αυτό είναι το νόημα των μονάδων εντατικής θεραπείας, ότι σε κοιτάνε που λέει: μα τι καθόμουν εκεί, λέει 2 μέρες και δεν έκανα τίποτα. Ναι, σε κοιτάγανε, μην πάθεις κάτι. Σωστά. Ανακοπή και έμφραγμα είναι 2 διαφορετικά πράγματα. Ναι, έμφραγμα είναι που βούλωσαν οι αρτηρίες με όλες τις επιπλοκές. Τα μπερδεύουμε λίγο. Ανακοπή είναι όταν πέσει κάποιος χωρίς αισθήσεις του, γιατί έχει λόγω αριθμιών σταματήσει η κυκλοφορία της καρδιάς. Οπότε σβήνει ο εγκέφαλος, σβήνουν τα πόδια, όλα. Οι αιτίες σε αυτές τις 2 περιπτώσεις μπορεί να είναι και κοινές? Το έμφραγμα προκαλεί ανακοπές, αλλά υπάρχουν και ανακοπές που οφείλονται σε άλλα αίτια. Δηλαδή τα συγγενή αίτια, αυτά με τις μυοκαρδιοπάθειες, με τις καρδιοπάθειες των μικρών παιδιών συνήθως που τις ανιχνεύουν σε μικρές ηλικίες, υπερτροφικές κτλ. Αυτά τα ψάχνουμε και αυτά στο ιατρείο στις τακτικούς ελέγχους. Αλλά το συχνότερο, επειδή είναι η συχνότερη πάθηση, είναι λόγω εμφραγμάτων. Μάλιστα. Τώρα, μετά από όλα αυτά που είπαμε, θέλω να μου πεις, ένα κουραμπιέ, ένα μελομακάρονο, μία βασιλόπιτα που έχουμε σε λίγο να δείξουμε στον κόσμο, μπορούμε να τη φάμε φέτος? Εσύ θα τη φας. Όλοι θα τη φάμε.
Αλλά δεν είναι η βασιλόπιτα το θέμα. Το θέμα είναι κανείς τι κάνει κάθε μέρα. Και η συχνότητα. Κάθε μέρα. Αν τρώει κανείς κάθε μέρα μια βασιλόπιτα, υπάρχει πρόβλημα. Αν τρώει μόνο στις γιορτές, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ωραία. Εντάξει, ευτυχώς που τη βασιλόπιτα δεν την έχουμε και όλο το χρόνο. Ναι. Θέλω πάρα πολύ να σε ευχαριστήσω. Να ευχηθώ καλές γιορτές με 0 τηλεφωνήματα. Όλοι οι άνθρωποι να περάσουν καλά, να έχουν την υγειά τους και τελικά, ξέρεις, είναι αυτό που λέω σε όλους τους γιατρούς, αχρίαστοι να είστε. Και εμείς το λέμε. Και μόνο προληπτικά να ερχόμαστε σε εσάς, μόνο προληπτικά, για να γλιτώνουμε και τα χειρότερα. Ευχαριστούμε φυσικά και τον Φαρμακευτικό Σύλλογο Χανίων. Θέλω να θυμάστε ότι οι φαρμακοποιοί είναι φίλοι μας. Σε κάθε γειτονιά υπάρχει και ένα φαρμακείο και μπορείτε να πάτε εσείς που είστε στην ηλικία από 50 έως και 69 να προμηθευτείτε το τεστ για τον καρκίνο του παχαίου εντερού. Γιατί είπαμε, η πρόληψη είναι η καλύτερη θεραπεία. Επισκεφτείτε λοιπόν το φαρμακείο της γειτονιάς σας και ενημερωθείτε από τον φαρμακοποιό ή την φαρμακοποιό της γειτονιάς για όλα όσα πρέπει να ξέρετε. Γιατρούς και φαρμακοποιούς τους έχουμε φίλους μας, δεν φοβόμαστε, δεν λειτουργούμε με την άγνοια που υποτίθεται ότι μας δίνει δύναμη. Καμία δύναμη δεν μας δίνει. Αντιθέτως, μετά τις διαφημίσεις θα πάρουμε έτσι πολύ ωραία δύναμη από τον Νίκο τον Κουτσούκο, που είναι στην κουζίνα του σπιτιού μας και σήμερα μας ετοιμάζει φανταστική βασιλόπιτα με παπαρουνόσπορο και άρωμα λεμονιού. Σε λίγα λεπτά θα σας δείξουμε βήμα προς βήμα πώς θα τη φτιάξετε κι εσείς για το φετινό σας τραπέζι.